Η NASA αποκάλυψε ένα νέο φιλόδοξο πλάνο εξερεύνησης της σελήνης, παρουσιάζοντας τις τρεις πρώτες αποστολές του προγράμματος Moonbase, οι οποίες θα λειτουργήσουν ως προετοιμασία για την επανδρωμένη αποστολή Artemis, που έχει προγραμματιστεί για το 2028. Οι τρεις αποστολές Moonbase της NASA θα επικεντρωθούν στο νότιο πόλο της σελήνης, μια περιοχή που θεωρείται στρατηγικής σημασίας για το μέλλον της διαστημικής εξερεύνησης. Η Αμερικανική Διαστημική Υπηρεσία ανέφερε ότι αυτές οι αποστολές αποτελούν την αρχή ενός πολύ μεγαλύτερου προγράμματος, καθώς περισσότερες από 12 νέες αποστολές αναμένεται να ανακοινωθούν μέσα στη χρονιά. Το πρόγραμμα Artemis θεωρείται το σημαντικότερο διαστημικό εγχείρημα της NASA μετά τις αποστολές Apollo. Σε αντίθεση όμως με τη δεκαετία του 1960, ο στόχος πλέον δεν είναι μια σύντομη επίσκεψη στη σελήνη, αλλά η ανάπτυξη υποδομών που θα επιτρέψουν μακροχρόνιες αποστολές και μελλοντικά ταξίδια προς τον Άρη. Η NASA επιδιώκει να δοκιμάσει τεχνολογίες, συστήματα μεταφοράς και ρομποτικές πλατφόρμες πριν την άφιξη αστροναυτών, ώστε οι επανδρωμένες αποστολές να πραγματοποιηθούν με μεγαλύτερη ασφάλεια και επιχειρησιακή αποτελεσματικότητα. Η πρώτη αποστολή του προγράμματος, Moonbase 1, αναμένεται να εκτοξευθεί φέτος, αλλά όχι νωρίτερα από το φθινόπωρο. Η αποστολή θα χρησιμοποιήσει το διαστημόπλοιο Blue Moon Mark, ένα Endurance της Blue Origin, της εταιρείας διαστημικών τεχνολογιών του Jeff Bezos. Το σκάφος θα μεταφέρει επιστημονικά όργανα της NASA στην επιφάνεια της σελήνης, μεταξύ των οποίων το Stereo Camera for Lunar Plume Surface Studies και το Laser Retroreflective Array. Οι τεχνολογίες αυτές θα επιτρέψουν στους επιστήμονες να μελετήσουν την αλληλεπίδραση των thrusters με το σεληνιακό έδαφος. Ένα κρίσιμο ζήτημα για τις μελλοντικές προσεδαφίσεις μεγάλων διαστημοπλοίων. Παράλληλα, το σύστημα Reflected Laser Light θα βοηθήσει τα τροχιακά σκάφη να υπολογίζουν με μεγαλύτερη ακρίβεια τις θέσεις στην επιφάνεια της σελήνης, βελτιώνοντας τη χαρτογράφηση και την πλοήγηση. Η δεύτερη αποστολή, Moonbase 2, αναμένεται να εκτοξευθεί αργότερα μέσα στη χρονιά και θα βασιστεί στο διαστημόπλοιο Griffin της Astrobotic. Η αποστολή θα μεταφέρει επιστημονικό εξοπλισμό και τεχνολογικά φορτία. Ανάμεσα στα σημαντικότερα στοιχεία της αποστολής βρίσκεται το Rover Flip της Astrolab, το οποίο θα χρησιμοποιηθεί για τη δοκιμή νέων τεχνολογιών κινητικότητας στη σεληνιακή επιφάνεια. Τα δεδομένα που θα συλλεχθούν θα αξιοποιηθούν για την ανάπτυξη των μελλοντικών Lunar Terrain Vehicles, δηλαδή των οχημάτων που θα χρησιμοποιούν οι αστροναύτες στις αποστολές Artemis. Η τρίτη αποστολή του προγράμματος, Moonbase 3, θα πραγματοποιηθεί επίσης μέσα στο 2026 και θα μεταφέρει επιστημονικά φορτία όχι μόνο της NASA αλλά και διεθνών συνεργατών όπως η ESA και το Κορεατικό Ινστιτούτο Αστρονομίας και Διαστημικής Επιστήμης. Το βασικό επιστημονικό φορτίο της αποστολής θα είναι το Lunar Vertex, το οποίο θα ταξιδέψει με το σεληνιακό σκάφος Nova Sea Trinity της Intuitive Machines. Η αποστολή θα μελετήσει τους μυστηριώδεις σεληνιακούς στροβίλους, φωτεινά μοτίβα στην επιφάνεια της σελήνης που εδώ και δεκαετίες προβληματίζουν τους επιστήμονες. Η έρευνα αυτών των περιοχών αναμένεται να βοηθήσει τους επιστήμονες να κατανοήσουν καλύτερα τη γεωλογική εξέλιξη της σελήνης και τη συμπεριφορά των υλικών σε ακραίες περιβαλλοντικές συνθήκες.